έναρξη τη αναμέτρηση εδώ στο Μακάριο Στάδιο. Πάει από Μόνια. Πάει ο Ψάρτη να τον κλείσει. Βαρέλα. Θέλει να μπει περιοχή ο Βαρέλα. Κάνει πολύ καλή προσπάθεια. Δεύτερη τρίπλα. Ο Φαπιάνο η απόκρουση. Η πρώτη πολύ καλή ευκαιρία ανοίγει στην ΠΑΕΚ. Πίσω στον Πασίρου. Να το 1-2 όμορφο με τον Κίκο. Παπούλη. Θέλει να ελευθερωθεί να κάνει το σούτ εξώ. Πρώτη τελική για την Ομόνια. Σεπόβιτς από κανονική θέση θα γυρίσει. Θα μαζέψει ο Παναγιώτου. Θέλει να κάνει κίνηση και να φύγει από κανονική θέση ο Μπάμπιτς. Πάει κοντά τώρα ο Παναγιώτου. Μπάμπιτς στην περιοχή. Καλή προσπάθεια. Σουτάρι Φαπιάνο και Σέχου πίσω. Κατεβάζει ο Κίκο. Λοβέρα. Εξαιρετική προσπάθεια τον Αργεντίνο. Κάνει και σέντρα. Τσέποβιτς. Μεγάλη απόκρουση από τον Παναγιώτου. Δεύτερη μεγάλη ευκαιρία για την Ομόνια. Διπλή. Θέλει να ελευθερωθεί. Δίσκερουτ. Έχει χώρο για το σου. Το κάνει. Παναγιώτου πέφτει και μαζεύει. Κάθε τη μεταβίβαση ευκαιρία με Λοβέρα απέναντι. Ο Τσέποβιτς κοντά στο 1-0. Το κάνει 0-1 η Ομόνια στο 26. Εδώ με τον Λοβέρα. Βλέπει τον Τσέποβιτς. Θα γυρίσει την μπάλα. Κοιτάξτε πώς βρίσκει με το αριστερό ο Τσέποβιτς. Την μπάλα και τη στέλνει στα δίκτυα του Παναγιώτου. Να δούμε την προσπάθεια με τον Μπάμπιτς στην περιοχή. Θα γυρίσει ευκαιρία. Δεν μπορεί ο Βαρέλα. Πατύχει. Θα κάνει το σουτ. Την μπάλα πάει κόρνερ. Διαμαρτυρίες από ποδοσφαιριστές της ΠΑΕΚ για χέρι στην φάση. Εδώ κοιτάξτε να δούμε και πάλι την φάση. Κοιτάξτε, γυρνά, χτυπά στο αριστερό χέρι. Και θα πάει να το δει νομίζω ο κ. Αθανασίου, αφού η μπάλα χτυπά στο αριστερό χέρι του Κίκο. Κοιτάξτε, εδώ στο αριστερό του χέρι, ενώ φαινόταν στην αρχή ότι με τον τρόπο που γυρνούσε ο Κίκο χτυπούσε στο δεξί, στο αριστερό που είναι... Πέναλτι για την ΠΑΕΚ. Βαρέλα απέναντι στον Φαπιάνο. 1-1 η ΠΑΕΚ. Έκανε προσπάθεια ο Φαπιάνο. Η μπάλα πέρασε κάτω από το σώμα. Εδώ κάνει την προσπάθεια ο Φαπιάνο. Η μπάλα όμως ήταν με δύναμη εκτελεσμένη από τον Βαρέλα. Πέρασε κάτω από το σώμα του Φαπιάνο. Θα το δούμε εδώ καλύτερα. Και η ΠΑΕΚ ισοφαρίζει. Ο Παπουλής θα πάρει μπάλα. Κίνηση από τον Τσέποβιτς στην περιοχή, ευκαιρία για την Ομόνια. Απέναντι, γκολ η Ομόνια με τον Λοΐζου να σκοράρει 1-2. Βλέποντας και την επανάληψη, εδώ offside δεν υπάρχει. Καλύπτει ο Σουμαόρο τον Τσέποβιτς, θα γυρίσει τον Λοΐζου, πλασάρει τον Παναγιώτου 1-2. Και φυσικά τώρα η ανησυχία επικεντρώνεται λίγο στον τραυματισμό του Λοΐζου εδώ στην φάση με τον Παναγιώτου. Κυνηγάει ο Μπάμπιτς, ο Αργεντίνος όμως έχει ταχύτητα. Λοΐζου ευκαιρία, γκολ η Ομόνια 1-3. Δεύτερο γκολ για τον μικρό. Εδώ, κοιτάξτε κίνηση που κάνει ο Αργεντίνος σε μεγάλα κέφια απόψε. Βλέπει την κίνηση του Λοΐζου, του πετά την μπάλα και ο νεαρός με το αριστερό τελείωμα. Τελείωμα κλάσεως φυσικά, με το αριστερό. Κοιτάξτε πώς τελειώνει την φάση. Ψύχρεμα ο Λοΐζου, στέλνει την μπάλα στη γωνία. Σουμαόρο κάνει λάθος. Παπουλής ευκαιρία για την Ομόνια. Τσέποβιτς κοντά στο 1-4. Παπουλής το κάνει. 1-4 η Ομόνια. Δεύτερη ασίστ από τον Τσέποβιτς στο σημερινό παιχνίδι. Ασίστ και στην φάση με το πρώτο γκολ του Λοΐζου από τον Σέρβο. Αυτή τη φορά ο Παπουλής είναι που σκοράρει και η Ομόνια καθαρίζει το παιχνίδι νωρίς στο δεύτερο ημίχρονο. Να το 1-2. Με τον Ζαχαρίου, Κίκο στην περιοχή, ευκαιρία, να το χατρίκ! Το κάνει ο Λοΐζος Λοΐζου. Εδώ στο γύρισμα, εξαιρετικό και πάλι το τελείωμα, πολύ όμορφο τελείωμα. 1-5 η Ομόνια στην ασίστ του Κίκο στο τελείωμα του Λοΐζου. Τελείω ο Κούρος απευθείας, ο Ζόχο πετάγεται και διώχνει την μπάλα σε κόρνερ. Απεράσει από τον Πασιρού, θα γυρίσει, μπάλα περνά πάει έξω, Χαραλάμπους έχει χώρο να κάνει σούτ έξω. Απαρτής. Θέλει να κάνει μόνος προσπάθεια, κρατά, θα κάνει σούτ έξω. Γίνεση από τον Κακουλή, θα γυρίσει, ευκαιρία, δεν μπορεί ο Ζαχαρίου καθώς ο Παναγιώτου κάνει απόκρουση. Και κρατάει αυτό το 1-5. Χαραλάμπους. Απαρτής για τον Ορ. Κρατά. Κάνει και σούτ. Φοβερό γκολ. 2-5.
Εδώ ήταν και όμορφο το τακουνάκι του Καπαρτί, αλλά το τελείωμα με το αριστερό του όρι ήταν εκπληκτικό. Κοιτάξτε που πάει μπάλα. Καρφώνεται στο παραθυράκι του Ζόχο που έκανε την εκτείναξη, αλλά εκεί που πήγε μπάλα πολύ δύσκολα θα μπορούσε ο τερματοφύλακας να κάνει απόκρουση. Τέλος αγώνα. Η Ομόνια περνά εύκολα από το Μακάριο.